Γεια σας, σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή του Κότα Channel που αναφέρεται στα κοινωνικά δικαιώματα. Εγώ είμαι η Δάφνη και εσύ. Εγώ είμαι η Ρέα. Μαζί μας έχουμε και τη Μελίνα Και τη Δήμητρα και τους απεσταλμένους μας που βρίσκονται στο Φωκιανό και περιμένουν να συνδεθούν μαζί μας. Κυρίες και κύριοι, είμαι ο Ανδρέας Βάγκνερ και σήμερα θα μιλήσουμε για τα κοινωνικά δικαιώματα του ανθρώπου προς τον αθλητισμό και το παιχνίδι. Έχουμε εδώ διαδηλώτες και προσπαθούμε να ξεφύγουμε και θα τους πάρουμε μερικές συνεντεύξεις. Έχουμε τους διαδηλωτές. Είναι τρεις. Είναι για το τραμπολίνο κάνω διαδήλωση. Και για τον αθλητισμό και... Ναι. Μη φοβάσαι. Δικαίωμα στην υγεία. Έχουμε δικαίωμα. Χτυπήσανε στο τραμπολίνο. Γι' αυτό. Δικαίωμα στην υγεία. Όπως βλέπετε οι διαδηλωτές μας διαδηλώνουνε. Έχουν ξεφύγει τελείως. Προσπαθούν να... δεν ξέρω κι εγώ. Τώρα παίρνω... Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πάμε. Όπως βλέπετε έχει πάρει μέρος και η αστυνομία. Και προσπαθούμε να τους... Ναι. Δεν ξέρουμε. Γεια σας, είμαστε εδώ πέρα και έχει ξεκινήσει η διαδήλωση. Και όπως βλέπετε έχει στηθεί να πάρει μέρος και η αστυνομία. Και έχουμε ήδη αγχωθεί πάρα πολύ. Οι διαδηλωτές τώρα έχουν στραφεί ο ένας εναντίον του άλλου. Όλοι προσπαθούν να τους σταματήσουν. Γίνεται μεγάλος χαμός. Έχουν κλείσει δρόμοι παρακαλώ. Έχουν κλείσει δρόμοι παρακαλώ. Έχει γίνει μεγάλο. Έχει γίνει δεν ξέρω κι εγώ. Τραμπολίνα! Σε τραμπολίνο. Είναι με πληρωμή, δεν πρέπει να πείτε. Πόσα πρέπει να πληρώσουμε? 10 ευρώ. Έχουμε δικαίωμα στο τραμπολίνο. Έχουμε δικαίωμα στο τραμπολίνο. Όπως βλέπετε στο τραμπολίνο. Διαδηλώνουν ξανά. Και φαίνεται πως θα διαδηλώσουν για πολύ ακόμα. Έχουμε δικαίωμα στο τραμπολίνο. Τραυματίστηκαν. Ασθενοφόρο. Χτύπησαν μερικά. Θα είναι μεγάλες. Και εδώ ο ρεπόρτερ μας χτύπησε και αυτός, μόνο εγώ δεν χτύπησε ευτυχώς. Ελάτε. Ασθενοφόρο. Κυρίες και κύριοι, έχουν γίνει δράματα και θάματα εδώ πέρα. Και πάμε τώρα πίσω στους φίλους μας στο στούντιο να μας πούνε μερικά πράγματα για τα δικαιώματα σας. Γεια σας. Τι είναι για εσένα τα κοινωνικά δικαιώματα? Δικαίωμα στη μόρφωση. Δικαίωμα στη ζωή. Η ασφάλεια. Η υγεία. Δικαίωμα στην ισότητα. Δικαίωμα στην προστασία του περιβάλλοντος.